Θέλω Maybach, Escape Matrix. Κάνω πράξεις στο κομπιουτεράκι. Τι χρωστάω, τι θα μείνει χέρι. Πόσο κάνει αυτό το Armani. Σκέφτομαι εσένα και μου λείπεις. Μένε τη στιγμή και δεν με νοιάζει. Μια ζωή μέσα στις καταχρήσεις. Δεν γαμιέται άλλο ένα βράδυ. Βάλε μια τιμή στη γειτονιά σου. Χτύπησε τον αν την κατεβάσει. Βάλε μίσο εκεί μέσα στο σπίτι. Ζήγησε το και ξεκίνα φάση. Αυτός είμαι εγώ και δεν αλλάζει. Άσε το μπουτάνας για να κράσει. Έκοψα την κογιά τη μαλάζει. Δεν τα λέω, δεν θα καταλάβει. Είμαι περήφανος για τα αδέρφια μου. Βαφούνε για το safe, πας στα τρένα. Είμαι περίεργος, έχω τα νεύρα μου από το πουθενά. Ανοίγω θέμα. Πάντα καχύποπτος αν έχω πάνω μου. Το καβατζώνω, αποφεύγω θέματα. Θέλω καινούριο μάξι και ένα σπίτι. Θέλω να ξεφύγω από τα συνηθισμένα. Αν δεν προσέχεις, δεν το έχω σε τίποτα. Να μας πέξουν το βράδυ στον αντένα. Πάρε τηλέφωνο, όχι μηνύματα. Μες στο τσαντάκι μου έχω πάλι θέμα. Είμαι από αυτούς που θα μαλώσουνε και θα τα χαμισούνε όλα για ένα βλέμμα. Πέντε τσακάλια από ένα πακέτο σαν να είμαστε ταχυδρομοί στην Έλτα. Όταν είμαι θυμωμένος δεν έχει αξία ούτε η ζωή μου. Άμα μια μέρα πεθάνω το μόνο που σκέφτομαι είναι η δική μου. Μια καλή προσφορά από το σατανά και πουλά την ψυχή μου. Μέσα στα βρωμικά πόσες να μείνει καθαρή η συνείδησή μου. Μπολικό χορτέ δική μου έχουν και το πάρκο εσύ εξαφανίσου. Ή θα φυγείς όπως είσαι ή το πολύ πρέπει να σε κοπανίσου. Η μπάτσι δεν είναι χαζή άμα δεν προσέχεις τότε θα σε γαμίσουν. Το χειρότερο που μπορούν να μου κάνουν αυτοί είναι να με μηνύσουν. Κοίτα τα ρόλογια γυαλίζουν μέσα στις τσέπες χάσιζε και φράγκα. Ό,τι και να λένε δεν μ' αγγίζουν. Έχω το πλάνο δεν το κάνω τσάπα. Δικοί μου ποτέ δεν λυγίζουν. Είναι σκύλια έχουμε ζήσει τα πάντα. Στα αρχίδια μου γράφω τα φώτα. Θέλω ένα εκατομμύριο μες στην τσάντα. Το φίλο σου τον κάνα μόπα. Έκλαιγε στο παντόμα σαν πουτάνα. Με έχουνε οι κάμερες να το βαράω δίπλα από τα πατατάκια. Τα λεκ μου δεν είναι στην τύχη. Γάμα τα λάκης πιν και τα φρουτά.